Αυξημένη ήταν η κίνηση στη λαϊκή αγορά της Καβάλας το πρωί του Σαββάτου, αφού ο καιρός τελικά ήταν σύμμαχος. Η ύλη όλους τη μέρα επέτρεψε στους καταναλωτές να κατέβουν για τις καθιερωμένες αγορές τους και να εμπιστευθούν για ακόμα μία φορά τους παραγωγούς αλλά και τους εμπόρους στη λαϊκή αγορά της Καβάλας. Εμείς έχουμε το καλάθι της νοικοκυράς όλο τον χρόνο. Και με σύμμαχο σήμερα τον καιρό, νομίζω ότι πάμε καλά. Ο κόσμος ανταπεξέλθει, κατέβηκε στη λαϊκή αγορά. Είναι νωρίς, θέλω να πιστεύω ότι μέχρι το μεσημέρι θα έχουμε μια σχετική κινησούλα. Βέβαια, από εβδομάδα μας θα χαλάει, από αύριο μάλλον ο καιρός. Οπότε ευελπιστούμε πάντα για το καλύτερο. Έχω πει πολλές φορές ότι ο καιρός είναι ο σύμμαχος ή εχθρός μας. Ευτυχώς φέτος. Μας πήγε πάρα πολύ καλά. Μέχρι στιγμής τουλάχιστον μας πήγε πάρα πολύ καλά. Στα οικονομικά των καταναλωτών. Βλέπουμε, ακούμε πολλά παράπονα, πολλούς προβληματισμούς. Τα βλέπουμε και εμείς οι ίδιοι στα σπίτια μας. Σίγουρα η ενεργειακή κρίση, τα πετρέλαια, γι' αυτό είπα και τον καιρό. Ακόμα δεν έχει πέσει ο κόσμος να πάει να βάλει πετρέλαια στα σπίτια του, να ζεσταθεί. Θεωρώ ότι όλα αυτά θα επηρεάσουν αρνητικά. Θα έχουμε ένα πάρα πολύ δύσκολο χειμώνα. Παρ' όλα αυτά θέλω να είμαι αισιόδοξη, θέλω να προχωράμε μπροστά, να φτιάχνουμε πράγματα, να δημιουργούμε και να τα βλέπουμε τα πράγματα αισιόδοξα. Έτσι θέλω να πιστεύω ότι τα πράγματα θα διορθωθούν. Από εκεί και μετά οι τιμές σας. Οι τιμές μας, θέλω να πιστεύω ότι θα μπορέσουμε να τις κρατήσουμε, γιατί κοιτάξτε, κακά τα ψέματα, είμαι πάντα αισιόδοξος και θέλω πάντα να... Πιέζοντας και τα μέλη μου, στις συζητήσεις που κάνουμε και σε κουβέντες αλλά και σε διάφορα διοικητικά συμβούλια, να μπορούμε να πείθουμε τον κόσμο, τους επαγγελματίες κυρίως, να κρατάμε τις τιμές χαμηλά. Δεν ξέρω κατά πόσο μπορούμε να ανταπεξέλθουμε σε αυτό και φέτος, γιατί βλέπω ότι έχουν αυξηθεί πάρα πολύ οι τιμές. Κρατάμε όμως για την ώρα. Θέλω να πιστεύω ότι θα βρεθούν λύσεις γενικότερα, ώστε να μπορούμε να βγούμε ακόμα φθηνοί και φέτος στην αγορά. Η λαϊκή αγορά είναι ένα κομμάτι της αγοράς το οποίο πάντα πουλάει φθηνότερα, πουλάει φθηνά, φρέσκα προϊόντα και έτσι θα παραμείνουμε. Όσον αφορά τα νεότερα για τις θέσεις με την συνεργασία με τον Δήμο. Είμαστε σε μια εξέλιξη η οποία πιστεύω ότι μέχρι τέλη του μήνα, αν όχι μέχρι τις 15 Δεκεμβρίου, θα έχει ολοκληρωθεί. Ναι. Υπήρχαμε κάποια κολλήματα με τα μέτρα, τα οποία θα βρούμε μεταξύ μας. Είναι κάτι το οποίο είναι προς εξέλιξη. Θέλω να πιστεύω ότι θα έχουμε μια θετική εξέλιξη. Θα αποκτήσει κάποια στιγμή ομοιομορφία η λαϊκή όσον αφορά τις τέντες και τους πάγκους. Ομοιομορφία όσον αφορά τέντες και πάγκους δεν το πιστεύω. Γιατί σας το λέω αυτό? Γιατί έχει γίνει από καιρό. Εδώ και πάρα πολλά χρόνια και με παλαιότερους δημάρχους και τοπικές αυτοδιοικήσεις, συζητήσεις και κουβέντες, έτσι ώστε να έχουμε ομοιόμορφες τέντες. Είναι η λαϊκή έτσι στημένη, ώστε θα πρέπει οι πάγκοι να μετακινούνται, οι τέντες να διορθώνονται, ώστε να μπορούν να περνάνε και να μετακινούνται τα αυτοκίνητα. Οπότε είναι πάρα πολύ δύσκολο να γίνει κάτι ομοιόμορφο. Όμως ισόποσα οι πάγκοι. Είναι τοποθετημένοι οι επαγγελματίες σε ισόποσα μέρη, αδιαφυσβήτητα. Οι πάγκοι αυτή τη στιγμή, όλοι εδώ μέσα ανοίγουμε τα ίδια νούμερα, τα ίδια μέτρα. Όταν λείπει ο διπλανός μου όμως, εγώ, είτε είναι άρρωστος ο άνθρωπος, ή ξέρω εγώ, έχει βγει ένα ταξίδι, ή κάποιος έχει ψηλού λόγους, θα το ανοίξω το μέρος με τον παραδιπλανό μου. Είναι κάτι που συμβαίνει σε όλη την Ελλάδα. Έτσι, αυτό δεν δημιουργεί αθέμητο ανταγωνισμό όμως, ούτε δημιουργεί προβλήματα, γιατί αυτό συμβαίνει σε όλη τη λαϊκή. Οπότε έτσι πορευόμαστε και έτσι πηγαίνουμε. Θεωρώ ότι. Η λαϊκή αγορά της Καβάλας είναι ένα πρότυπο λαϊκής, γιατί μιλάω και με άλλα σωματεία. Βλέπω και ακούω προβληματισμούς από όλη την Ελλάδα, γιατί έχουμε και τον Χρήστο Τζιλικάδη, αντιπρόεδρο του σωματείου, ο οποίος είναι και μέλος της διοίκησης της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας των Εμπόρων. Οπότε έχουμε μια γενικότερη εικόνα. Κύριε Τζιλικάδη, ποια είναι έτσι η εικόνα γενικότερα, αν συμπεριλάβουμε και τις καλές καιρικές συνθήκες που επικρατούν μέχρι στιγμής τουλάχιστον? Η αλήθεια είναι ότι ο καιρός είναι σύμμαχος. Για τη λαϊκή και για όλο τον κόσμο, για όλα τα μαγαζιά θα έλεγα. Εντάξει, δίνει κάποια κακοκαιρία σήμερα, αλλά νομίζω ότι δεν θα μας επηρεάσει και ιδιαίτερα. Άλλωστε τη βροχή τη χρειαζόμαστε εδώ και πολύ καιρό, για πολλούς λόγους. Νομίζω ότι ο καιρός είναι σύμμαχος για τη λαϊκή. Όσον αφορά τα υπόλοιπα, τις τιμές, και εσείς να τις κρατήσετε σε ικανοποιητικά επίπεδα για τον καταναλωτή, γιατί πολλά λέγονται, πολλά ακούγονται. Πολύ μεγάλη συζήτηση το θέμα αυτό, ειδικά τα καύσιμα είναι για όλα τα νοικοκυριά, όχι μόνο για τους επαγγελματίες, για όλα τα νοικοκυριά είναι πολύ σοβαρό πρόβλημα, ίσως η κυβέρνηση θα έπρεπε να το δει λίγο πιο ζεστά το θέμα. Mm-hmm. Νομίζω ότι θα μας απασχολήσει ακόμα περισσότερο μόλις ακριώσει ο καιρός στο συγκεκριμένο ζήτημα. Εμείς εδώ από τη δικιά μας τη μεριά της λαϊκής προσπαθούμε να απορροφήσουμε τις αυξήσεις, αλλά είναι τόσο μεγάλη που η διαφορά των τιμών, που είναι διπλάσιο, είναι 100%. Προσπαθούμε να έχουμε μία μικρή αύξηση τουλάχιστον όσο γίνεται δυνατότερο, γιατί το πραγματικό καλάθι της νοικοκυριάς είναι στη λαϊκή, παιδιά.
Εδώ η λαϊκή. Εδώ είναι η πραγματική αγορά. Όλα τα υπόλοιπα, κύριε Τσιλικάκη, τι είναι, να είχαμε να λέγαμε δηλαδή. Όχι, όλα τα υπόλοιπα. Πολλά γίνονται και με τον. Πολλά λέγονται από τα χείλη του Υπουργού, του κ. Παπαθανάση, του κ. Γεωργιάδη. Εντάξει, ο κ. Παπαθανάση και ο κ. Γεωργιάδη κάνουν τη δικιά του δουλειά. Αλλά η πραγματική αγορά είμαστε εμείς. Εδώ χτυπάει η καρδιά του νοικοκυριού. Και στη λαϊκή και στα μαγαζιά. Αλλά τα σούπερ μάρκετ κάνουν τη δουλειά τους. Όλοι βλέπουμε, όλοι είμαστε καταναλωτές και όλοι βλέπουμε ότι υπάρχουν θετικά αλλά και πολλά αρνητικά βήματα. Πολλά παραδείγματα ότι φτηνότερο, ακριβότερο και τελικά είναι η ίδια η τιμή. Πολλά τα παραδείγματα τα βλέπουμε όλοι μας. Ας ελπίσουμε ότι όσο περνάει ο καιρός θα υπάρχουν περισσότερος έλεγχος για το καλό όλων των καταναλωτών.